Λέσβος, το τρίτο σε μέγεθος ελληνικό νησί με ιστορία χιλιάδων χρόνων. Πατρίδα του Αλκαίου και της Απφούς, του Κιθαροδού Αρίωνα, του μουσικού Τέρπανδρου, του Θεόφιλου, του Ελίτη. Οι πλούσιοι ελαιώνες του νησιού είχαν σαν άμεσο ευεργετικό αποτέλεσμα την οικονομική ανάπτυξή του. Το εξαγωγικό εμπόριο ήταν μεγάλο. Στις αρχές του αιώνα, πάνω από 200 καΐκια αρμένιζαν τα πέλαγα, συσσωρεύοντας πλούτο στο νησί. Τα λιμάνια της έσφιζαν από ζωή και κίνηση. Έκφραση του πλούτου και της ευημερίας είναι και τα βιομηχανικά κτίρια, ελαιοτριβία και σαπονοποιία, καθώς και τα πολλά νεοκλασικά αρχοντικά. Πηγή, ένα από τα παλιά χωριά του νησιού. Το όνομά του πήρε από τις πολλές πηγές που υπάρχουν στην περιοχή και από μια μικρή εκκλησία αφιερωμένη στη Ζωοδόχο Πηγή. Το σημαντικότερο γεγονός κάθε χρόνο για το χωριό είναι το τοπικό πανηγύρι του Ταύρου, όπως λέγεται, που έχει σαν αποκορύφωμά του μια εντυπωσιακή ταυροθυσία. Το πανηγύρι διαρκεί 3 μέρες και γίνεται συνήθως τον Ιούνιο. Αποτελεί στη λατρευτική ψυχολογία των τελεστών του την εκπλήρωση ενός ομαδικού τάματος προς τον προστάτη των ζώων και των γεωργών, τον Άγιο Χαράλαμπο, το γέρο, όπως τον αποκαλούν τιμητικά. Τα πιο παλιά χρόνια η Πηγή τιμούσε τον Άγιο συμμετέχοντας στο μεγάλο πανηγύρι που κάνει η Κομμόπολη της Αγίας Παρασκευής. Σιγά σιγά όμως το χωριό δημιούργησε δικό του αυτοδύναμο και ανεξάρτητο πανηγύρι. Σε αυτό παίρνουν μέρος και 2 άλλα χωριά, η Κόμη και η Νάπη. Τη φροντίδα για την τέλεση έχει το κοινό πολιτιστικό σωματείο Πηγής Κόμης. Οι προετοιμασίες κρατούν όλο το χρόνο και αποκορυφώνονται την παραμονή της γιορτής. Οι νέοι του χωριού με ιδιαίτερη τέχνη προπονούν για ώρες πολλές τα άλογά τους για να πάρουν μέρος στις υποδρομίες που θα γίνουν. Τα άλογα πρωταγωνιστούν σε όλες τις φάσεις του πανηγυριού, θυμίζοντας εποχές ξεχασμένες, όταν όλοι πήγαιναν στα πανηγύρια με ομορφοστολισμένα ζώα. Ο ταύρος που θα θυσιαστεί είναι πάντοτε εκλεκτός
πρέπει να είναι υγιής, τέλειος και αδμής. Δηλαδή να μην έχει ελάττωμα και να μην έχει μπει σε ζυγό. Το ζώο αγοράζεται με εισφορές όλων των κατοίκων. Παίρνει έτσι η θυσία χαρακτήρα δημοτελή. Γίνεται από όλους για το καλό όλων. Παλαιότερα προμηθεύονταν τον ταύρο από 1 χρόνο πριν και τον άφηναν να βόσκει ελεύθερα μέχρι τη μέρα του πανηγυριού. Επιβιώνουν στην τακτική αυτή παλαιές συνήθειες, αφού ανάλογα παραδείγματα έχουμε και από την ελληνική αρχαιότητα. Γυναίκες και κορίτσια ετοιμάζουν στεφάνι για τον ταύρο. Και η συνήθεια της στεφανοφορίας έρχεται από το παρελθόν. Στην αρχαιότητα φορούσαν στεφάνια και αυτοί που θυσίαζαν. Έτσι μόνο μπορούσαν να πλησιάσουν τη θεότητα και να γίνει δεκτή η προσφορά και η δέησή τους. Γιατί, όπως ψάλλει σαπφό, οι θεοί αστεφανότισοι αποστρέφονται. Αποστρέφονται εκείνους που τους πλησιάζουν αστεφάνωτοι. Τα άλογα τα φροντίζουν με ιδιαίτερη αγάπη τις μέρες αυτές. Θα τα πεταλώσουν, θα τα καθαρίσουν, θα χτενίσουν τις χέτες τους, θα τα στολίσουν όσο πιο ωραία μπορούν. Απόγευμα Παρασκευής φέρνουν τον ταύρο στην πλατεία του χωριού. Αφού τον στολίσουν, θα τον περιφέρουν και στα 2 γειτονικά χωριά, την Πηγή και την Κόμη. Η περιφορά θα ακολουθήσει ορισμένο τυπικό. Ξεκινώντας από την πλατεία θα καταλήξουν πάλι σε αυτήν, αφού γυρίσουν το χωριό γύρω-γύρω. Διαγράφεται έτσι ένας νοητός κύκλος. Όπως κάθε κύκλος που σχηματίζεται με κάποιον τελετουργικό τρόπο, έτσι και ο κύκλος αυτός, σύμφωνα με παμπάλαιες και πάγκινες λαϊκές δοξασίες, θα κρατήσει μακριά από τα χωριά και την περιφέρειά τους κάθε κακό. Ο ταύρος στις στιγμές αυτές θεωρείται ιερό ζώο. Γι' αυτό στο πέρασμά του σκορπά ρίγη συγκίνησης.
Πολλοί βάζουν να καθίσουν στο στιβαρό ζώο τα μικρά παιδιά, για γεροσύνη όπως λέγουν. Οι γυναίκες αφήνουν πάνω του κομμάτια από τις πρίκες των κοριτσιών τους. Άλλοι ακουμπούν το χέρι τους στον ταύρο, πιστεύοντας πως έτσι γιατρεύονται αρρώστιες και διασκορπίζονται μάγια. Όλοι προσφέρουν χρήματα ή λάδι, σαν ατομική εισφορά στην κοινή θυσία. Ένας χορός θα κλείσει την πρώτη μέρα του πανηγυριού. Σάββατο. Όλη τη μέρα ετοιμάζουν και στολίζουν τα άλογα για να πάνε στο πανηγύρι και να τιμήσουν τον Άγιο.
Καβαλάριδες από όλα τα μέρη του νησιού φτάνουν στο χωριό. Η μουσική τους περιμένει στην πλατεία για καλωσόρισμα. Θα γυρίσουν το χωριό παίρνοντας και δίνοντας ευχές. Καβαλάριδες και κόσμος φεύγουν και πηγαίνουν στο εξοκλήσι του Αγίου, στην τοποθεσία Ταύρος. Στον Ταύρο έρχεται συνέχεια κόσμος. Εδώ, λέγει η παράδοση, ο Άγιος έκαμε κάποιο θαύμα σε χρόνους πολύ περασμένους. Έτσι ξεκίνησε η ταυροθυσία και το πανηγύρι. Οι ρίζες όμως του εθήμου είναι βέβαια πολύ βαθύτερες. Πανηγυριστές και άλογα θα δεχτούν την ευλογία του παπά. Το πανηγύρι γίνεται όχι μόνο για το καλό των ανθρώπων, αλλά και των ζώων. Στους περασμένους χρόνους σταύρωναν και με λάσπη από κοντινό αγίασμα τις κοιλιές των φοράδων. Πίστευαν πως μια κρυφή δύναμη θα τις βοηθήσει για υγεία και γονιμότητα.
Ο Ταύρος οδηγείται για να ευλογηθεί πριν από τη θυσία. Οι αιματηρές θυσίες συνεχίζουν στη λαϊκή λατρεία πανάρχια και παγκόσμια συνήθεια. Γι' αυτό, έχοντας τόσο βαθιές ρίζες, ούτε απαγορεύσεις ούτε άλλα εμπόδια μπόρεσαν να τις εξαφανίσουν. Έτσι εξηγείται η συμμετοχή στις θυσίες ακόμη και ιερέων, αφού και αυτοί έχουν ανατραφεί με τις ίδιες λαϊκές αντιλήψεις όπως και οι άλλοι συμφεργανοί τους. Απέλασε και το δίκτυο του ονόματος του Δούλου σου Χαραλάμπους και πάντων αυτού των κτηνών. Παντή αυλάβην και νόσων, ναι δέσποτα έπιδε και εξ Αγίου Κατοικητηρίου. Επί την εμήν προσευχήν και ευλόγησαν και πλήθυναν τα κτίνια αυτούς, ευλόγησαν και πλήθυναν στα κτίνια Αβραάμισα και Εχώβ και πάντων των θεραπευόντων, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Μετά την ευλογία οδηγούν τον Ταύρο στον τόπο όπου θα τον θυσιάσουν. Πριν από τη θυσία γίνεται πληστηριασμός για το αίμα, όπως λέγουν. Μιχάλης Μεριτής 13.500. Μιχάλης Μεριτής 13.500 πηγή. 14 Δήμος Καράκοσταντής. Πέτρος Ζαφυρίου 15.000. Νάπη. 15.500 Κατερίνα Βουλένη. Ο πλειοδότης θα γίνει συμβολικά ο θήτης, εκπληρώνοντας έτσι κάποιο τάμα του στον Άγιο. Με το αίμα κάνουν σταυρούς στο μέτωπο, πιστεύοντας πως έτσι διώχνουν μακριά το κακό μάτι. Όλη νύχτα ετοιμάζεται με το κρέας του Ταύρου και με χοντροκομμένο σιτάρι το ειδικό φαγητό της γιορτής. Το πρωί, μόλις τελειώσει η λειτουργία, το φαγητό αυτό θα ευλογηθεί από τον παπά και θα μοιραστεί σε όλους. Έτσι όλοι θα πάρουν δύναμη από τη δύναμη που είχε ο Ταύρος. Και στο σημείο αυτό επιζούν αρχαίγονες λατρευτικές αντιλήψεις, όπως δείχνουν ανάλογες τοτεμιστικές τελετές.
Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε λάφτιστη τις αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρησον της ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψη και ίαση της ασθενείας ημών, ένεκεν το όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου όσον ουρανό και επί της γης. Τον άρπεν ημών των επιούσιων δώσου μη σήμερα και άφησε μην τα οφειλήματα ημώνος και εμείς αφήνουμε τις οφειλέτες ημών και μη εις ενέγγιση ημάς πειρασμόν αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, Πατρός και Τυ και Τυ Πνεύματος νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Στήλος ακλόνητος της Εκκλησίας Χριστού και λίχνος αήποτος της οικουμένης σοφέ, εδείκτης χαράλαμπε, έλαμψας εν το κόσμο δια του μαρτυρίου, έλυσας των ειδόλων της σκοτώμεναν μάκαρ, δυο εμπαρισίες Χριστέ, πρέσβευε σωθήνε ημάς. Κυρίου δεηθόμεν. Επίσκεψε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, τα εδέσματα των κρεών και αγίασον αυτά ως αγίασας των αμνών, όν σοι προσήγαγε εν ο πιστός Αβραάμ, και των αρνών όμπερ αβερσί προσύνεγγενης ολοκάρπος εινομίος και των μόσχων των σιτευτών ονθήσε, κέλευσας το Υιό σου του πεπλαγημένου. Και πάλιν επανερθόντι προς εΐνο, καθώς αυτός αξιοθήτης εις χάριτος απολαύσου, ούτω και των αγιασθέντων υποσούν, και ευλογηθέντων απολαύσεων εις τροφήν πάντων ημών. Σιγάρι αληθινή τροφή και δοτήρ των αγαθών και εσύ την δόξα να απέμπομεν συν τον Όρκο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα την νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, Κύριε ελπίς. ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πατέρ Άγιε ευλόγησον. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς και το χρόνο. Και το χρόνο. Πολύ ωραίο. Αφού μοιραστεί το φαγητό, αρχίζει η επιστροφή. Κυριακή απόγευμα. Όλοι ετοιμάζονται για τις υποδρομίες που θα γίνουν.
Είναι η στιγμή που οι νέοι περίμεναν όλο το χρόνο. Τρέχουν καβαλάριδες από πολλά μέρη του νησιού. Τις στιγμές αυτές του συναγωνισμού για την νίκη έρχονται στο νου οι ομηρικοί στίχοι για τους αρματοδρόμους. Και εκείνοι όλοι μαζί παστάτια τους σηκώσαν τα μαστίγια και τα χτυπούσαν με τα νιόλουρα και με φωνές τα γκρίζαν.